Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και αυτή τη φορά θα παίξουμε Roblox. Αλλά δεν θα παίξουμε όποιο να είναι παιχνίδι, θα παίξουμε πολλά παιχνίδια. Συγκεκριμένα σκέφτομαι να παίξουμε μόνο 3 παιχνίδια. Το ένα θα είναι parkour, το άλλο θα είναι hide and seek και το άλλο θα είναι the floor is lava. Και πάμε να το βρούμε λοιπόν. Αυτό είναι το παιχνίδι guys. Επειδή θα πάρει λίγη ώρα να φορτώσει, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Τα λέμε λοιπόν. Λοιπόν, τώρα guys έχουμε μπει σε παιχνίδι. The Kitchen. Λοιπόν, είναι η κουζίνα. Συγκεκριμένα αυτό το map δεν μου αρέσει πολύ. Είναι από τα χειρότερα μου maps. Και είναι δύσκολο, επειδή δεν θυμάμαι πολλά. Super Tomaso, ωραία, 76. Ευτυχώς είμαστε αυτοί που κρυβόμαστε. Λοιπόν. Είναι έτσι, λοιπόν, πάμε. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω hide and seek. Και αυτό με κάνει να μην θυμάμαι πολύ καλά που είναι οι κρυψώνες. Και γι' αυτό θα πάω σε αυτό το teleport, που ελπίζω να μην πάει. Άκυρο λίγο. Έλα. Βλέπω ότι δεν φτάνει, άρα ας πάω κάπου αλλού. Λοιπόν, εκεί. Please, να προλάβω. Ναι, καλά, τώρα εκεί πέρα δεν θα σε δει λογικά. Έχω μια κακή ιδέα, guys. Να το ρισκάρω. Ελπίζω να μην με δει. Δεν ξέρω και πού είναι τώρα. Κάτσε να κάνω spectate. Ωραία. Είναι κοντά μου. Guys, είναι κοντά μου. Μάγκες, είναι κοντά μου. Ή όχι. Άκυρο, δεν είναι κοντά μου, μάγκες. Λοιπόν. Από όσο βλέπω πάει πιο μακριά. Stands away. Τώρα έχετε πιο κοντά όμως. Πολύ πιο κοντά. Νομίζω τον βλέπω. Ναι, νάτος. Μη με δει μόνο. Λοιπόν, πήρε έναν. Εγώ είμαι εκεί πέρα. Το βλέπετε, να, εκεί. Και νομίζω έρχεται. Ναι, έρχεται. Λοιπόν, τώρα εγώ κάνω ό,τι μπορώ για να μην πεθάνω. Λοιπόν, τρόμαξα. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είμαστε στο The Floor is Lava, όπως σας είπα, και τώρα μπαίνουμε σε καινούριο game. Teamwork Sand Village. Τι κάνουμε εδώ? Έλα μου, τι κάνουμε? Τίποτα. Ωραία, αυτό είναι κακό τώρα. Αυτό σημαίνει ότι άμα πέσω τελείωσα. Ωραία. Λοιπόν, καλά τα πάμε ως τώρα. Ας πάμε εδώ. Όχι! Ρε φίλε! Γιατί δεν μπορείς να πας εκεί? Ρε φίλε, τώρα νευρίασα. Τι είναι αυτό? Μιλάμε ανέβηκα ως εκεί τώρα ρε μπρο. Ούτε διαμάντι δεν είχε.
Λοιπόν, δεν πειράζει. Θα παίξουμε άλλη μία φορά. Εντάξει, άλλη μία φορά όμως. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, πάτησα close. Ωρε φίλε, τι είναι αυτό τώρα? Καταρχάς, πώς υπάρχει λάβα μέσα στο νερό? Να ένα ερώτημα, καλό. Όχο Νέμο, όχι. Όχι εγώ που πέφτω. Τι? Μπρο, απλώς μην είστε πάνω μου. Ρε φίλε, μη περπατάτε πάνω μου, πηγαίνετε αλλού. Εντάξει, έλα, τώρα θέλουν βρίσιμο, μπρο. Επειδή είναι πολλά άτομα, μου κολλάει. Όποιος, λοιπόν, πήρα διαμάντι, guys, πήρα διαμάντι. Μάγκες μου, πήρα διαμάντι. Πάμε λίγο, είχε διαμάντι εδώ. Τόσο καλός είμαι. Δεν με περίμενα έτσι, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε λίγο. Μάγκες μου, πήρα διαμάντι. Πάμε λίγο. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο παιχνίδι. Ναι, αυτό. Απλώς τα λέμε. Λοιπόν, και μάγκες μου, αυτό είναι το επόμενο παιχνίδι, το Happy Runner. Απλώς περιμένετε λίγο να μου φορτώσει καλά. Συγγνώμη. Περιμένετε τώρα. Αυτό είναι το Happy Runner. Και εδώ έχει μια πόρτα για το Rage Runner. Ναι. Επειδή έχω μπει δεν είναι Rage καθόλου. Ίσως είναι πιο δύσκολο από το Happy Runner. Γενικά ό,τι βλέπετε σε Happy είναι κακό. Είναι κομπλεξικό το Happy. Ενώ το Rage είναι το καλό. Δεν τραπήλω. Παιδιά, όσοι ξέρετε το λαϊκό για το παιχνίδι, όσοι ξέρετε το λαϊκό είναι καλύτερο από τον Brookhaven. Γιατί το Brookhaven επίσης το Brookhaven έχει πιο σκάτα. Απλώς μπες, γράψε live top και πάτε το παιχνίδι. Δηλαδή, έχει μέχρι και μόλ. Καλά και το μπρο, πραγματικά είναι σαν να παίξει. Τύποι έχουν δώσει πάρα πολύ δουλειά στο λεπτόπι. Πάω στήσιμο, μπρο. Εντάξει, φαίνεται καλύτερο το Brookhaven. Καλό είναι, δεν λέω. Αλλά το Λευτόπια έχει καλύτερα γραφικά. Έχει μυστικούς κόσμους με parkour. Έχει καλύτερα, ας το πω έτσι, γκατζετάκι που το βάζεις και πετάς. Κάτι τέτοιο. Έχει καλύτερα αμάξια. Καλά, καλύτερα αμάξια σίγουρα έχει. Έχει καλύτερα ξενοδοχεία. Αν έχει ξενοδοχεία το Brookhaven, γιατί δεν έχω εμπειρία. Είμαι αφοσιωμένος τώρα που είναι συγκεντρωθώ αυτό το παιχνίδι. Περάσω το πίσω. Καλά, άμα θέλω παίρνω και ένα ελαττήριο και συγκεκριμένα το MOV. Θα το πάρω τώρα να δείτε τι κάνει. Είναι full OP. Το κόκκινο είναι ότι πας γρήγορα, αν δεν κάνω λάθος. Το μπλε είναι για να πηδάς ψηλά, αλλά αυτό είναι και τα δύο μαζί. Ένας το έχει πάρει. Μπρο, στο parkour είμαι πολύ καλός, δεν με νουμπάζει φίλε. Έχω να παίξω πολύ και το Roblox. Μην με παρεξηγήσετε.
Είμαι πάρα πολύ... Ήμουν βασικά, γιατί τώρα... Είμαι λίγο... Λοιπόν, ναι, κρινζάρε. Ήμουν πάρα πολύ καλός στο parkour, μικρός. Ειδικά μικρός. Ήμουν top, πραγματικά. Εν τω μεταξύ, σε κάθε παιχνίδι του Roblox που έμπαινα, για κάποιο λόγο το έσπαζα. Δηλαδή, έμπαινα μέσα από τείχους κατά λάθος. Δηλαδή, πετύχησα κατά λάθος. Δεν σκάνω πλάκα, μια φορά είχα πετάξει. Βασικά όχι μία, πολλές φορές. Δηλαδή, μπορώ να σπάσω παιχνίδι για πλάκα. Κατά λάθος. Και δεν θα δραματίσουμε μια δεύτερη φορά, επειδή είμαστε πολύ Όχι ότι έχω ελαττήριο, μωρέ, αυτό είναι ψεύτικο. Πάμε, λαλά μου. Μπορώ να δω ψεύτικο. Τι λέω, θα παίξω το Piggy. Παιδιά, παλιά απλώς να ξέρετε. Ήμουν πολύ καλός στο Roblox. Έπαιζα Piggy παλιά, μπρο, και τερμάτισα σχεδόν κάθε level. Επίσης το Book 2, όσοι παίζετε Piggy, το Book 2 δεν είναι ωραίο. Το Chapter 2 σου πω, έτσι. Δεν είναι καθόλου ωραίο το Book 2. Είναι βαρετό, μπρο. Το Book 1, το Chapter 1 δηλαδή, είναι τα chapters εκεί πέρα, είναι τέλεια, μπρο. Ειδικά αυτό με το τσίρκο είναι από τα αγαπημένα μου. Μιλάμε για παιχνιδάρα. Όπα. Έχουμε... Α, τέλεια ρε. Έλα, πάμε. Λοιπόν. Θα παίξουμε άλλη μία πίστα. Δηλαδή 6 λεπτά, 7. Τόσο. Και μετά θα κλείσω το βίντεο. Ή πάει πάρα πολύ. Εδώ δω. Λοιπόν, ώρα να αλλάξουν τα μάτια μου. Ή αυτά εδώ τα κόψω. Μπρο. Κακά πήγε αυτό. Χάλια πήγε αυτό. Μπρο, άμα όντως κάνω λάθος και εν τέλει το Brookhaven είναι καλύτερο, απλώς μη φάω hate. Ξέχασα ρε μπρο. Δηλαδή χωρίς το είχα περάσει μια φορά, χωρίς ελαττήριο. Είναι σπαστικό. Εντάξει. Λοιπόν, απλώς θα το τερματίσω και θα σταματήσω το βίντεο. Εντάξει. Απλώς. Για να ξέρετε. Νομίζετε ότι θα κάνω κάτι. Wow. Ναι, ακούστηκε λίγο κάπως αυτό. Το wow. Τέλος πάντων. Απλώς θα τερματίσω ή θα σταματήσει ο χρόνος, επειδή είμαι νουμπάς. Αυτό. Ή θα το τερματίσω. Όχι, όχι ρε. Λοιπόν, πάμε τώρα, σοβαρά. Θα με δω τα κόλπα. Παλιά έκανα όντως κόλπα, δεν έκανα πλάκα. Αυτή πώς το έκανε τώρα αυτό. Παλιά είχα ασχοληθεί τόσο με το Roblox, μπρο. Πραγματικά. Δεν κοιμόμουν. Όχι, εντάξει, κοιμόμουν, αλλά αργά. Λιγάκι. Αλλά το είχα κάψει το Roblox και δεν ήξερα μικρός τι σημαίνει το καίω σε ένα παιχνίδι. Πραγματικά δεν ήξερα τι σημαίνει. Ο Blood είχα κάψει τόσα εγκεφαλικά κύτταρα, δεν ξέρω κι εγώ.
πόσο έπαιζα. Έπαιζα Bed Wars, Hide and Seek. Επίσης υπάρχει ένα καλύτερο Hide and Seek. Όποιος θυμάται πως λέγεται να μου πει. Γιατί είναι πολύ καλύτερο. Έχει καλύτερα γραφικά. Είναι γενικά καλύτερο. Όποιος το θυμάται να μου το πει. Τώρα, bro, Hide and Seek είναι. Εντάξει. Υπάρχει ένα πολύ καλύτερο από αυτό. Να μου πει κάποιος. Please. Γιατί καλά θα το βρω και μόνος μου. Λοιπόν, άρα κάπου δεν θα σταματήσει και το βίντεο. Πάμε λίγο. Το τερμάτισα. Όχι. Όχι. Μπήκα σε άλλο παιχνίδι. Καλά, δεν πειράζει. Το βίντεο θα το σταματήσουμε αλλού. Άμα το πάει έτσι. Τι είναι αυτό? Χωρίς πλάκα. Τι πιστεύει? Τι είναι αυτό, λέω καλά. Ναι, οκ. Απλώς χάσε, μπρο. Γιατί είμαι έτσι? Απλώς φόρτωσε, μπρο. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό? Τι λέει εδώ? Happy Runner. Επειδή δεν θέλω να είμαι έτσι, πάω ξανά στο Happy Runner. Παναγία μου, ρε μπρο. Τι είναι αυτό τώρα? Τώρα άρχισε η μουσική, ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ. Πολύ καλύτερα. Και ας κάνει λίγη ώρα να μου φορτώσει. Τι, ρίζει. Το έχει γράψει λάθος, ρε μπρο. Το παιδάκι θέλει να είναι cool. Ούτε καν cool δηλαδή. Θέλει να το παίζει cool. Και έχει γράψει λάθος τη λέξη, ρε φίλε. Παίζει να είναι κανένα πεντάχρονο που έχει μάθει λέξη τώρα. Καλά, και πεντάχρονα λέξη έχω μάθει στην Ελλάδα. Λοιπόν, μην τα πολυλογομάγκες μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε και μια εγγραφή. Κάνε.